το θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε. Οι πρώτες καταγγελίες στην αυλαία της τουριστικής πρεμιέρας στην Κρήτη και ωράρια βέβαια που γίνονται λάστιχο. Αυτά με το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε στην πρώτη σύνδεση. Να παραμείνουμε στην πρώτη σύνδεση και να πάμε στον κύριο Μανώλη Μπαμιάκη, τον πρόεδρο του Σωματείου Ξενοδοχοϋπαλλήλων στα Χανιά. Εύη. Βέβαια. Μάλιστα. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα από τα Χανιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά να ευχηθούμε με την ευκαιρία. Πρόεδρε, ξεκίνησε μία σεζόν με προβλήματα, σωστά? Σωστά τα λέτε. Δυστυχώς ξεκίνησα ήδη τα πρώτα προβλήματα και ο τουρισμός δεν έχει ξεκινήσει καλά-καλά. Φανταστείτε σε λίγο καιρό που με την έλλειψη του προσωπικού που θα υπάρξει, με το που θα ανοίξουν τα ξενοδοχεία και θα είναι σε πλήρη λειτουργία, τι πρόκειται να επακολουθήσει. Φοβάμαι ότι θα εγκαταλείψουν και άλλοι συνάδελφοι το επάγγελμα. Έχουμε συγκεκριμένες καταγγελίες και αυτές οι καταγγελίες έχουν ως επίκεντρο τι αφορούν? Αυτό που συνήθως αφορά είναι τα παραπάνω ωράρια, οι απλήρωτες ώρες εργασίας, ενώ υπάρχει συλλογική σύμβαση η οποία είναι υποχρεωτική, λένε στους εργαζόμενους να κάνουμε συμφωνίες και κάτι άλλα πράγματα, τα οποία δεν ισχύουν. Υπάρχει συλλογική σύμβαση εργασίας η οποία είναι υποχρεωτική και πρέπει να τηρείται. Τι προβλέπετε σε αυτές τις περιπτώσεις, δηλαδή ένας εργοδότης δεν τηρεί τα συμφωνηθέντα και όλα όσα προβλέπονται μέσα από αυτές τις γενικότερες συμφωνίες σε πανελλαδικό επίπεδο και σε τοπικό επίπεδο. Τι προβλέπετε? Εμείς όπου έχουμε καταγγελίες θα απευθύνουμε στην επιθεώρηση εργασίας να εφαρμοστεί ο νόμος και από εκεί μετά να πληρώσουν αυτοί που δεν εφαρμόζουν τον νόμο. Συνολικά πόσες καταγγελίες διαχειρίζεστε? Εμάς στα Χανιά είναι ακόμα νωρίς, διότι τώρα έχει ξεκινήσει σεζόν. Σε λίγο διάστημα όμως εκτιμούμε ότι θα υπάρχουν πάρα πολλές καταγγελίες. Περισσότερες από αυτές που έχετε προσωπικού... τώρα. Ναι, και με την έλλειψη προσωπικού που θα υπάρξει, πιστεύουμε ότι και με τον τουρισμό που από ό,τι φαίνεται θα υπάρχει περισσότερες από πέρυσι, οι θέσεις εργασίας είναι περισσότερες, αυτές που ζητούν είναι περισσότερες, άρα θα υπάρξει μεγαλύτερη έλλειψη προσωπικού. Και έχουμε επίσης το φαινόμενο ότι πολλοί συνάδελφοι το χειμώνα αποχωρούν από το επάγγελμα, πηγαίνουν σε άλλες εργασίες, οι οποίες έχουν σταθερό μισθό και δεν είναι τόσο σκληρές δουλειές όπως είναι η δικιά μας, και θα φεύγουν. Γιατί να κάτσουν στο επάγγελμα μας? Και έχουμε και άλλους συναδέλφους οι οποίοι έχουν αποχωρήσει στο εξωτερικό. Μάλιστα. Πρόεδρε, σας ευχαριστώ θερμά για το σχόλιο. Θα πούμε περισσότερα για το επόμενο διάστημα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά. Λοιπόν, αυτό είναι το σκηνικό, αυτά είναι τα προβλήματα. Είδατε, ξεκινήσαμε, μιλάμε για καλή χρονιά, αλλά το θέμα είναι να πάμε καλά και εργασιακά. Έχουμε καταγγελίες και από ό,τι έχω ενημερωθεί και στο Ηράκλειο και στο Λασίθι κάποιες, αλλά και στα Χανιά τώρα ξεκινάει και μας έδωσε και το στίγμα ο πρόεδρος ο κύριος Μπαμιάκης. Λοιπόν,